Πήγε η Χαρά σπίτι του και την αφήνει. Ρούντι, έλατε από εδώ, σας βλέπω, Χαρά. Έλα εδώ, Χαρούλα, μπράβο, μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο. Τι επαναφορά έχεις αυτή. Ας θα τα βρουν αυτά. Μπράβο, Ρουντάκο. Γιατί Χαρούλα θέλει να παίξει και αυτό το δικό μας δεν καταλαβαίνει. Χαζό. Να, κοίτα που πάει. Κοίτα που πάει μου. Γεια σου. Ήταν που το παιδί στον ψηλό. Ναι, αλλά είναι όμορφο. Ρούντι, μη... Και θέλει να την πηδήσει. Δεν έχει σημασία. Είναι κυριαρχία. Δεν σας προλαβαίνω να μ' αλλάξει, μην έχετε έτσι. Ουρόπα. Ρούντι. Άσα ρε. Δεν εννοούνται αυτά. Μπράβο τα παιδιά. Άμα το στηρώσουμε να θα ηρεμήσει. Όχι. Θα το στηρώσουμε σε λιγάκι και θα μεγαλώσει ακόμα λίγο. Μπράβο Ρουντάκι. Παίζουνε μωρέ. Ναι παίζουν, τα σκυλιά είναι. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να τα προσέχουμε. Γιατί λες να άσχονται. Φαντάζομαι τώρα που είναι δύο δεν θα φύγουνε. Πηγαίνει χαλαρά στο ψυγείο, παίρνεις ένα ζεμπονάκι και γυρνάς πάλι χαλαρά και έχει. Ναι, και η Χαρά πρέπει να πούσει το Ρούντι, οπότε εντάξει. Μπράβο τα παιδιά μου. Έλα το Χαρούλα, έλα το. Έκαμε. Πού δεν θα σε βοηθήσει. Μη σε δει ο Ρούντι, θα τη λέψει. Μη σε δει ο Ρούντι, μην της μιλάς μόνο και της λέει Ρούντι. Μπράβο το Ρουντάκι. Τώρα θα την πηδήσει. Αν έτσι κράτα ριάκι να πάω να φέρω κανένα παιχνίδι, κράτα. Κράτα. Πού πάτε ρε. Ρούντι. Έλα Χαρά. Μάλλον θα τσακωθούνε. Ναι, εγώ το βλέπω να τσακώνονται για το παιχνίδι τώρα. Ρούντι. Πού είναι ρε, δεν τα βλέπω. Ναι. Πού το είδες. Χαρά, έλα εδώ. Καλή Χαρά μπήκε στο σπίτι του. Χαρούλα. Γεια σου Ρούντι. Δεν σας βλέπω, ελάτε εδώ. Χαρά. Ναι, το Ρουντάκος, έλα εδώ Ρούντι. Έλα εδώ μανάρι μου. Αγάπη μου, έλα εδώ. Τι είναι Μαρή. Δεν το κρατάς γιατί δεν βλέπω. Είναι ο ήλιος που με τυφλώνει και δεν βλέπω τώρα. Ξύχου Ρούντι, ξύχου. Ποιος έρχεται. Ρούντι κάτσε.
Έλα, πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Έλα, έλα, μπράβο. Στο σπίτι του είναι. Ρε χαρά, μην πηγαίνεις τείχο-τείχο. Αποφύγει τη γονή. Μπράβο το ρουντάκι. Μπράβο το ρουντάκι. Πολύ καλό παιδί. Ο Ρούτι τρώει καρύδια. Βάλ' το στις σχέσεις σας, αγόρι μου. Βάλ' το στις σχέσεις σου. Α, αναζωπυρώθηκε. Πηγαίνει την πηδήσει, Μη χαϊδεύεις τη χαρά μόνο στο Ρούντι. Θα στραβώσει μετά και θα τη... Άστο, μην το στραβώνεις. Πού είναι η χαρά? Πού είναι η χαρά, Ρούντι? Ρούντι, τρέξε. Ρούντι, πήγαινε στη χαρά. Ρούντι. Χαρά, πού είσαι χαρά? Γιατί... Α, να την βλέπω.